Το μάθα το πρωί που πέρασε. Πώς θα παίξει με τη Ρεάλ και είναι πολύ δύσκολο στο τελικό στο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Αλλά εντάξει, αν πάει τελικό Ολυμπιακός, δεν θα τους αφήσουν, Σιγά μην περάσει ο Ολυμπιακός με τη Ρεάλ. Θέλω να σου πω κάτι. Δεν μου φαίνεται αδύνατο. Κάποιος έκανε μια ανάλυση στο άλλο. Λέει Ρεάλ, δεν ξέραμε δηλαδή, είναι ακόμα. Μακάρι από εκεί ο Ολυμπιακός. Είναι θαύμα που πέρασε δηλαδή, αν δεν είχε άμυνα. Βασικά το παιχνίδι έχει ακούσει ας πούμε τα εξαμάξεις. Πώς το διαχειρίστηκε δηλαδή. Το σύνδεσμο έκανε με τους παίκτες που είχε μέσα. Τι δεν θα γίνει με την Τάγια, ήταν το πολιτής σας. Είναι ότι αυτό στη Ρεάλ δεν θα έχει δεν το σφυράζει. Δεν σφυράζει το offside. Υπάρχει μια διαφορά όμως τώρα. Υπάρχει μια διαφορά. Έτσι γίνει στραβοσφαίρι, κοντρός στραβοσφαίρι, μαλακίες, στο μπάσκετ, στο Final Four τώρα. Και ο Παναγιώτρος φάξανε. Στο πρώτο παιχνίδι με τη Λαβή. Με τη Μακάπη, εδώ τώρα. Λέμε για πέμπτο παιχνίδι. Πού ήσουν για πέμπτο παιχνίδι. Λέμε το παιχνίδι χθες για κόσμο. Βλέπεις σφαγείο. Δεν τους έπαιρνε όμως να κάνουν τίποτα. Εκεί τώρα έχει τελειώσει η χρονιά. Ξέρω ότι μπορούσαμε να κάνουμε. Τους πρόξαμε εκεί μέχρι όπου μπορούσαμε. Κοίτα, θα είναι πολύ δύσκολο. Αλλά δεν είναι για το Παναθηναϊκό, αλλά ο Ολυμπιακός θα ήταν τόσο από τώρα. Όπως και σήμερα δηλαδή. Εγώ δεν φαντάζομαι ότι θα περάσω. Εσύ έχεις στην τσέπη τώρα 4-1. Έχει 4-2. 4-2. Πόσα γκολ θα θέλει, 3 γκολ. Να βάλει ένα γκολ. Έχεις 4-1 ρε. Εγώ πιστεύω θα περάσει σήμερα πάντως. Καθώς και θα βάλει πρώτος γκολ. Δηλαδή ο Ολυμπιακός αν δεν πάει για γκολ, Ο Ολυμπιακός πρέπει να βάλει στο πρώτο 20 λεπτό. να βάλει ένα γκολάκι τουλάχιστον. Να πεις ότι μπορεί να γίνει κάτι. Και αλλιώς θα περάσουμε ένα βράκι. Θα το δεις δηλαδή. Τώρα, άμα αφήσει αντίλα γιατί είναι μια τηλεόραση. Βλέπει τα σύρια. Στις διαφημίσεις βλέπω και λίγο Ολυμπιακό. Εσύ πιστεύω, αλήθεια τα πιστεύεις που τα λες. Έτσι είναι. Vous pouvez mettre dans le frigo que ça tienne donc c'est la composition au bout de 2 mois.